Part 2 από το προηγούμενο βίντεο με τα Plexiflex. Γεια σας, σας έκλεισα πριν γιατί δεν είχα αρκετό χώρο, είχα μόνο 100 κάτι δευτερόλεπτα. Και πάμε να διαλέξουμε 3 από αυτά. Θα διαλέξω από αυτό, δεν ξέρω. Για να δούμε και ποιο. Ένα τέτοιο. Για να ανοίξω τα μάτια μου. Αυτό. Περίμενα να το πετάξω. Ένα τέτοιο. Και ένα... Βλέπετε. Αυτό εδώ πέρα. Ναι. Το πάλι. Να το δώσουμε αυτό. Στην κύρα μας. Όχι, πώς το πιες έτσι. Όχι. Πάρε και αυτό κύρα μου. Να δώσουμε λέτε και άλλα Plexiflex. Θα βγει πολύ μικρό. Ναι, θα δώσουμε. Μην το κάνεις. Πάμε να δούμε από αυτό. 1, 2, 3. Πάμε κι άλλο ένα. Ποια είναι αυτά? Αυτό. 3 πρέπει. 3 πορτοκαλί είπαμε, εντάξει. Έλα, ορίστε. Και πάμε να δούμε το τελικό αποτέλεσμα σε λίγο.